NANI?! Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα βιντεάκι του Drift Master Φιλανδίας, το καλύτερο αποτέλεσμα που είχαμε για Drift Master. Απλά πριν προχωρήσουμε, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο χορηγό του συγκεκριμένου βίντεο, τη Car Vertical. Η Car Vertical είναι μια πλατφόρμα αναζήτησης με πέραν από 900 και πηγές δεδομένων από 40 διαφορετικές χώρες, όπου μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για έναν αυτοκίνητο το οποίο ενδιαφέρεστε να αγοράσετε. Με μόνο να αναζητήσετε μέσω του VIN number του αυτοκινήτου, σας βγάλει όλες τις πληροφορίες σχετικά με το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Να σας πω ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Ela Coco 20 για να έχετε 20% έκπτωση, αλλά και σε περίπτωση που δεν βρεθούν για το αυτοκίνητο σας πληροφορίες, η Car Vertical θα πιστώσει το λογαριασμό σας για να κάνετε δωρεάν την επόμενη αναζήτηση. Ένα παράδειγμα είναι το BMW το συγκεκριμένο, έναν 320, όπου όπως βλέπουμε υπάρχει κίτρινη σήμανση στα χιλιόμετρα και στη ζημιά. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο μπορούμε να δούμε από τις φωτογραφίες ότι έχει ζημιά στο πίσω μέρος, αλλά και ότι τα χιλιόμετρα έχουν πειραχτεί. Το ιστορικό δείχνει μια ανωδική πορεία των χιλιόμετρων, αλλά από το 2020 μέχρι το 2022 δείχνει πτώση χιλιόμετρων, που υποδεικνύει ότι κάποιος επηρέασε τα χιλιόμετρα του αυτοκινήτου. Μπείτε, δείτε, υπάρχει πακέτα για ιδιώτες, για εταιρείες, μια δυνατή πλατφόρμα που θα σας γλιτώσει πάρα πολλά λεφτά, και μην ξεχάσετε να κάνετε το Ela Coco 20 στην αναζήτησή σας για να πάρετε 20% έπτωση. Έτοιμη αποστολή, παιδιά, έτοιμη. Ήρθαν και η Ζιβανία team. Ετοιμάσαμε, φορτώσαμε. Έτοιμοι για Φιλανδία. Πάμε να πάρουμε τα απαραίτητα κρεατικά, ποτά, πράγματα να έχουμε μαζί μας για το ταξίδι. Ο Ζιβανίας ακόμα βάζει πετρέλαιο και shoot για Εστονία να πάρουμε το ferry boat. Έχουμε 24 ώρες για να βρεθούμε στην Εστονία να πάρουμε το ferry boat. Νομίζω είναι αρκετές. Το GPS λέει 18. Εμείς σίγουρα θέλουμε 20-22 με τις στάσεις, με την ταχύτητα που θα κρατούμε. Αυτά. Τα λέμε στην πορεία. Κάτι έγινε λάθος, παιδιά. Από Πολωνία για να πάμε Λιθουανία μπήκαμε εδώ και 10 και χιλιόμετρα σε τέτοιους δρόμους, και ο Μάρκο μπροστά πρέπει ή να σφήνωσε ή κάτι έχει γίνει. Πρέπει να πάω να δω. Έχει 12 και ώρες που οδηγάμε και έχω ακόμα 11-10 για να πάμε στην Εστονία. Ευκαιρία να κάνουν καφέ τα παιδιά. Καφέ να ξυπνήσουμε, έτσι. Έτσι, βέβαια. Πάω να δω τι γίνεται με Μάρκο. Ζιβανία! You are okay? Ζιβανία, what are you doing? We have problem. Zivania, why we came with this road to Lithuania? It's not possible. Most probably you can go with highway. No, the highway was closed. Highway was closed. So we have problem now. I'm coming, 1 minute. Zivania drink team. It's a different, it's a new version of team. Hello, Yes. It's not Zivania drifting. Yes. It's drink team. To get in, you need to don't sleep and drink in one roll at least 2 liters. 2 days in one roll. Yes. Make race in it
and rebuilt car. After it, you get permission to. Get the access to call yourself as Zivania team member. Yes. Μπαίνουμε Λάτβια, παιδιά. Έμεινε να διασχίσουμε Λάτβια και Εστονία. Σε 5 ώρες θα ξεκουραστούμε για 3 ώρες στο καράβι και μετά άλλες 6-7 για να πάμε στον προορισμό μας στη Φινλανδία. Αυτά. Πήγαμε στο πλοίο. Επιτέλους 3 ώρες ξεκούραση. Για να δούμε, να ελπίσουμε ότι το πλοίο είναι καλό. Θα υπάρχει τόπος να ξαπλώσουμε. Είναι 3 ώρες, δεν κλείσαμε καμπίνα ή κάτι. Δεν ξέρω πού θα βρισκόμαστε πάνω στο πλοίο. Αναμένουμε τον Μάρκο να μας εξηγήσει που το ξανά κάνει. Μπαρόζαμε. Πολυθρόνα μου εδώ πέρα ρε παιδιά. Τζάμι. Τζάμι είναι η δουλειά. Ω πατής. Τζάμι ρε παιδιά. Καληνύχτα. Το σπιτάκι μας για τις επόμενες 2 μέρες παιδιά. Κοιτάξτε θέα. Κοιτάξτε. Φίλε, perché facciamo πολλά και μπορούμε να οδηγήσουμε. Γιατί με το ποδήλατο μας έβλεπαμε να κάνουμε πέταμα μέσα. Είδες που φτύχε μπας στη ράμπα. Λαγκαλή φάτσα, ναι. Τέλος πάντων. Πρωί που δαμε, να σύρουμε να πιάμε πόντους. Οι 3 πρώτοι θα πιούν ζιβάνι. Οι άλλοι ούλοι πρέπει να πιούν. That's not good. That's good. Is it a 9? It's a 9! It's a nine! Wow! This championship will continue until the bottle will be empty. I am going to be empty before the battle. Zivania tournament. Drink my. I will. Wind. Wind? My biggest enemy. Παιδιά, απίστευτη εμπειρία. Η ομάδα του Μάρκο είναι τρομερά παιδιά, γελάσαμε πάρα πολύ. Είναι ό,τι καλύτερο αυτό που κάναμε, να έρθουμε ανάμιση μέρα πιο γρήγορα. Απολαύσαμε φύση, γέλασαμε πάρα πολύ. Έχω κάνει πράγματα που δεν σκεφτόμουν να τα κάνω στη ζωή μου. Δηλαδή αυτή η λίμνη, η παγωμένη, ούτε κατά διάνοια. Δηλαδή στην Κύπρο το καλοκαίρι και θέλω 15 λεπτά να μπω μέσα στη θάλασσα. Είναι παγωμένη για μένα, ας πούμε. Και εδώ είναι, ξέρω εγώ, 8 βαθμούς στο νερό και νιώθεις υπέροχα. Έχω ερωτευτεί με αυτόν το κομμάτι, να κάνεις σάουνα και μετά μέσα στο νερό. Ξανά σάουνα, ξανά νερό. Σου δίνει τόση πολύ ενέργεια και τόσο. Είναι απίστευτο. Από αύριο ξεκινάει λίγο το άγχος. Θα πάμε Drive Master. Θέλω πάρα πολύ να πάω καλά. Είτε εγώ είτε ο Μάρκος. Θα είναι ό,τι καλύτερο για την ομάδα να
να φέρουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Θα το πανηγυρίσουμε, θα το χαρούμε. Γιατί είμαστε ωραία παρέα, τα βρίσκουμε. Αν και μιλάμε δύο διαφορετικές γλώσσες, γελάσαμε πάρα πολύ με όλους εδώ πέρα. Μακάρι να πάμε καλά, να έρθει καλό αποτέλεσμα. Αύριο πρέπει να σηκωστούμε το πρωί, θα κάνουμε το πρωίμα μας. Ίσως κάνουμε σάουνα και έχουμε περίπου 2 ώρες να πάμε στην πίστα. Θα στήσουμε τα pits και το βράδυ θα έρθει και η υπόλοιπη ομάδα μου, όπου το πιο πιθανό θα τους συναντήσω κατευθείαν στο σπίτι που κλείσαμε. Και αυτά. Ευελπιστώ να πάνε όλα καλά. Προς το παρόν ήταν κουραστικό το ταξίδι να έρθω εδώ. Οδήγησα πάρα πολλές ώρες. Δόξα σε Θεός, όλα καλά. Μακάρι και αύριο να έχουμε έναν καλό αποτέλεσμα, μια καλή εμφάνιση και όλα καλά. Τα λέμε αύριο, το πιο πιθανό από πίστα. Και αυτά, απολαύστε τα παιδιά που παίζουν. Badminton δεν ξέρω τι παίζουν. Ετοιμάζουμε το φαγητό. Είναι η ώρα, ξέρω εγώ, εδώ κάτω είναι τώρα, για να σας δω καταλάβετε. Είναι 9:30, είναι σχεδόν 10 το βράδυ και κοιτάξτε πόσο φως έχει. Είναι λες και είναι μέρα. Απίστευτη η Φινλανδία. Πάρα πολύ ωραία. Τα λέμε αύριο στην πίστα. Hello guys. Good, you? Going very well. Going very well. The sun is shining, no rain. Yeah. Alright, thanks for the group. Yes. Ready to go, Marcus. This one's got 2 on it. Παιδιά, προσγειωθήκαμε, στήσαμε τα pits μας. Πρέπει να καθαρίσουμε λίγο το αυτοκίνητο, γιατί ο τόπος που πήγαμε να μείνουμε το λέρωσε πάρα πολύ. Έχω βάλει την πλευρινή τουλάχιστον όχι ολόκληρη, αλλά ό,τι απέμεινε. Την μπροστινή αναγκαστικά την βγάλαμε. Και πρέπει στην ουσία, είναι μέρα για να συσταριστούμε εδώ με τον Μάρκο. Αυτά θα είναι τα pits μας. Το πιο πιθανό θα βγαίνουμε από εδώ για να πάμε προς την πίστα. Ωραίο το σκηνικό. Θα υπάρχει το καθιστικό εκεί πίσω του Μάρκο, όπου μπορούμε να καθίσουμε. Τα λάστιχα πίσω από την τέντα. Το βαν χρειάζεται επιγόντως καθάρισμα. Κάποιοι έχουν φέρει τα αυτοκίνητα τους εδώ πέρα που υπάρχει νερό και τα καθαρίζουν. Και ναι, η ομάδα λογικά φτάνει Φινλανδία. Έχει και 5 ώρες για να έρθει πάνω. Εμείς περιμένουμε η ώρα 8 το briefing να μας ενημερώσουν. Και αύριο το πρωί ξανά εδώ. Νομίζω μπαίνουμε η ώρα 8 κατευθείαν για προπόνηση. Άρα θα πρέπει να έρθουμε αρκετά γρήγορα στην πίστα. Και το σπίτι που θα μένουμε είναι μια ώρα απόσταση. Άρα δεν πρέπει να το ξενυχτήσουμε για να έρθουμε αύριο πρωί. Παιδιά, έρχονται όλοι. Πάμε να δούμε την πίστα παρέα. Την έχω δει. Είναι απίστευτη. Εδώ μπαίνεις μέσα. Εκεί πέρα είναι το start line. Και από εκεί πέρα πάμε να την οδηγήσω με το ποδήλατο για να καταλάβετε γιατί πίστα μιλάμε. Δεν είναι τόσο κοντή η ευθεία, αν και από ό,τι άκουσα την έχουν πάρει λίγα μέτρα πιο πίσω, μιας και δεν υπάρχει το chicane. Αυτό είναι το πρώτο, το εξωτερικό, το σημείο.
Αλλά κοιτάξτε, ακριβώς μπροστά του είναι ο τοίχος και πρέπει να έρθεις κάπου εκεί που είναι αυτό το αυτοκίνητο και να ξεκινήσεις από εκεί πέρα να αγκαλιάζεις αυτό το σημείο. Είναι κατήφορο, δηλαδή η πίστα είναι κατηφορική εδώ πέρα και από ό,τι μου είπαν, εάν βρέξει εδώ στο τέρμα γεμώνει νερό, πάρα πολύ νερό, γιατί η πίστα έχει κλείσει. Από εδώ που τελειώνει πρέπει να έρθεις και να μπεις εδώ μέσα καλά κλειστή στροφή και καλόν ανήφορο. Πρέπει να πατήσει η μία ρόδα σου εδώ πάνω στο άσπρο το κουτί και στην ουσία δεν πρέπει να πέσεις στην παγίδα και να έρθεις να βάλεις τα μούτρα σου στο crash pad. Πρέπει να μείνεις εδώ πέρα, να μην πατήσεις αυτές τις γραμμές και να σύρεις το αμάξι να πάει προς αυτόν τον τοίχο όπου είναι το επόμενο εξωτερικό σημείο. Και δεν ξέρω αν φαίνεται, κοιτάξτε πόσο κατήφορο είναι τώρα. Δηλαδή παίρνεις όλο αυτόν τον τοίχο και από εδώ πέρα πρέπει να κάνεις μεταφορά. Λογικά η μεταφορά γίνεται κάπου εδώ. Δικαιούσε από ό,τι κατάλαβα να φρενάρεις το αμάξι μέχρι εδώ και από εδώ που είναι το σημείο πρέπει να είσαι ξανά full gas πριν το σημείο. Αυτές οι γραμμές είναι για να μην μπεις προς τα μέσα, πρέπει να μείνεις ανοιχτός και κοιτάξτε εδώ πόση κλίση έχει η τελευταία στροφή. Είναι κατακόρυφη. Δηλαδή εδώ πέρα θεωρώ ότι ούτε κόψιμο θα θέλει το αμάξι. Στην ουσία να το σύρεις και να δείξεις εμπιστοσύνη, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο ανήφορο. Για να ανεβώ με το ποδήλατο είναι κουραστικό. Και από εδώ πρέπει να βρεθείς στον τοίχο και να μείνεις εδώ πάνω και να ολοκληρώσεις αριστερά εδώ στον τοίχο. Κοιτάξτε τις κάμερες που θα πιάνουν τα πλάνα. Κοιτάξτε παιδιά τι πίστα είναι αυτή. Τώρα είναι κατήφορο. Εδώ ξανά ανεβαίνει λίγο, ξανακατεβαίνει. Και από εδώ θα βγαίνουμε να πηγαίνουμε έξω για τη γραμμή εκκίνησης ξανά. Όλο το σκηνικό είναι πάρα πολύ μεγάλο, πάρα πολύ ωραίο. Κυπριακή σημαία παιδιά. Πίσω το πάρκο, ο πύργος. Έχουν βάλει ακόμα πιο μεγάλες κερκίδες από ό,τι μου έχουν πει για φέτος και είναι όλα sold out. Πάρα πολύ ωραία πίστα παιδιά. Λοιπόν, σας κλείνω. Πάω να συζητήσω με ομάδα Μάρκο, να ακούσουμε τι έχουν να πούν και μιλάμε πιο μετά. Να μου κάνεις ρε Γιώργο. Κάνω cleaning. Cleaning. You see? Θα είμαστε συσταρισμένοι να Εδώ και διαταγή ο μάστρος του θα έρχεται. Ναι, λύνε το πριν αυτό είπε ο Γιάννης. Αλλιώς, να σας καλούσω. Όμως πελάνε να μην το πίνουμε ρωτής. Ναι ρε. Αυτό είναι τους λόγους. Ή να γίνεται δουλειά ή να μην γίνεται. Εφοήθηκαν τις φύσες ο Κώστας. Ποιες φύσες? Ήταν ότι σου πολλές φύσες του φάτη. Παιδιά, πριν να φύγουμε από Κύπρο, είχαμε πρόβλημα με τα δύο μαρκούτια του Air Cooler. Και επειδή ήταν τελευταία στιγμή αναγκαστικά
τα βάλαμε έτσι με σκλήψη. Αλλά ξεκίνησαν και δεν μ' αρέσουν. Νομίζω είδα και σταγόνα λάδι. Και έχω φέρει δύο τα οποία είναι πρεσαριστά. Να μην είναι τα πιο όμορφα, αλλά νομίζω είναι πολύ πιο σίγουρη κούρσα. Απλά επειδή είναι τεράστια, όπως βλέπετε εδώ, στρογγυλεύω λίγο τις άκριες για να μπορέσει να βιδωθεί εδώ μέσα. Είναι από κάτω η λεκάνη. Να μην τρέξει χαμέ το λάδι. Λεκάνη από Τέμου. Πρέπει να το κάνουμε αυτό. Θέλω να αλλάξω ένα settings για το anti-lag μέσα στο αυτοκίνητο. Γιατί όπως είπαμε, αύριο πρωί η ώρα 8 πρέπει να κάνω περάσμα. Άρα ό,τι είναι να γίνει πρέπει να γίνει τώρα. Και να έρθω αύριο να ξεκινήσω και να πάω κατευθείαν για περάσματα. Αυτά. Ο Κώστας. Δέτε καφεδάκι παιδιά, δέτε αναλογία. Δέτε αναλογία να φρούμε καφέ. Μάλιστα, αυτά είναι η δουλειά μας. Απίστευτη αίθουσα παιδιά για briefing. Είναι σε θέατρο. Αναμένουμε να ακούσουμε τι έχουν να πούν. Μας έδωσαν αυτό που γράφει yes και no. Σε για κάτι θα πρέπει να ψηφίσουμε. Πιστεύω. Αναμένουμε να μάθουμε, δεν μας έχουν πει ακόμα. The truck layout. I will just go through the layout itself, and then we will go through the deduction system a little bit later. So keep ready for this. So into the photo, and we mark those zones which you can see there on the zone itself. So if your outer wheel will be barely touching the curb or will be 20 centimeters from the curb itself, you are not deducted at all. If you are running on the curb itself, you are deducted by -1 point. If you are behind that, you are putting wheel off, which is Πρώτη μέρα του Drift Master. Είχαμε προπονήσει. Κάναμε σύνολο 4 run. Στο τέταρτο ακουμπήσαμε τον τοίχο. Γιατί αναγκαστικά πρέπει να κάνεις twin εδώ πέρα. Η πίστα είναι μικρή. Δεν ήθελα να αφήσω να φύγει ο άλλος και να πνιγώ μες στον καπνό του και αναγκαστικά πρέπει να κάνω twin. Αλλά εμένα μέσα στο μυαλό μου είναι ότι θέλω να κάνω τη γραμμή του λίτρα. Και αναγκαστικά όπως έχω πίσω και προσπαθώ να κάνω τη σωστή γραμμή, μπήκαμε στον καπνό, σφήνωσα και κάπου που δεν έπρεπε και αναγκαστικά άνοιξα η γραμμή μου και ακούμπησα τον τοίχο εδώ πίσω. Πρέπει να βάλουμε τον τραγουστά για να μπορεί να ταράξουμε.
Βαλό. Βάλε μια πίτα και κολλάστε. Πρέπει να αλλάχτεί και που πάνω ωραία πά. Έπρεπε να φτιάξουμε κάτω ένα ψαλίδι που είχε ζαβώσει, να το αλλάξουμε. Κόψαμε μια κόντρα ζουστά. Πάλι κόψαμε κόντρα ζουστά. Έχω βάλει τις αφεντηρικές πάνω. Περιμένουμε τώρα να πάμε για τη δεύτερη την προπόνηση. Το αυτείο δεν είναι κακό. Τα πρώτα 2 ώρα εντωμεταξύ μπήκαμε ένα βήμα το οποίο ήταν πολύ μεγάλο. Βγήκα έξω, έβαλα έναν κοντό και κατάφερα να κάνω 2 περάσματα που το δεύτερο δεν ολοκληρώθηκε. Έτσι στην ουσία 2 ώρα έχω με ένα σωστό βήμα. Αν καταφέρω να κάνω ακόμα 4 περάσματα και πάμε κατευθείαν για βαθμολογημένα, δεν είναι εύκολη πίστα. Δεν είμαστε μακριά όμως από έναν καλό run. Θέλω ακόμα λίγη προπόνηση. Πάμε για την επόμενη προπόνηση. Ευελπιστώ να μην ακουμπήσω ζητικό και να ξεκινήσω να κάνω πέρασμα το 100, γιατί θα ήταν πολύ καλό να μπούμε στα διπλά σε αυτόν τον αγώνα. Θέλουμε να μπούμε στα διπλά. Στόχος της ομάδας είναι να μπούμε στα διπλά. Το αυτοκίνητο, οι αλλαγές που έκανα στο τσέχικο τον αγώνα είναι πολύ καλό. Είναι κοντά στο setup που έχουν και αυτοί. Είναι ελεγχόμενο, είναι γρήγορο. Μπορεί και ίσως να είμαστε και λίγο πιο γρήγοροι από ό,τι πρέπει. Δεν μπορώ όμως να πειραματιστώ ενδιάμεσα σε αγώνα. Εγώ ξανά έκανα την ευθυγράμμιση που είχα με τα εργαλεία που έχω εδώ πέρα. Θεωρώ ότι θα είναι καλό και πάμε να δοκιμάσουμε. Wish us luck. Θέλουμε να μπούμε στα διπλά και εκεί αλλάζει το παιχνίδι. Έβαλα του. Βάρ' το χάμε και πατάτα. Ναι. Δείχνει ασφίξε. Για το σκούτερ και πήγες 45 λεπτά δρόμο για να πάει σούπερ μάρκετ. Και μην αναφορείς το σκούτερ τώρα. Τρύπησαν και τα εσωτερικά, τρύπησαν τα ούλα, κάνεις πετάματα ρε. Φίλε μου, χτες ήταν μια χαρά το σκούτερ, φουσκωμένο έτοιμο. Χτες που με το που ήρθες δεν πιάνε το άλλος. Μαλακές πουλάκι. Εγώ πάω στο σκούτερ σумαρά, ένεντισα. Άι στα τούτα.
calms the nerve. You see his father with him there, just saying, it's fine, calm down, we'll go back, we'll talk about it, we'll move on. Now, this man didn't look like he was going to make it back out today. George Christoforou from Cyprus had a big hit with the wall earlier this morning, ripped the rear wheel off of this BMW 1 Series, but now back out as he flicks that car to angle. Look at the line from Christoforou as he tags the wall once again. This man is not scared of the wall, but he's pushed himself out of that outside zone. Now he's got work to do to get himself back on that perfect qualifying line as Christoforou fires through, down the hill he goes, over that bump. Look at the compression as the back end almost digs completely into the tarmac. Christoforou back on throttle, a big clutch kick across the line. Yeah, very, very aggressive. And I mean, this is kind of, I would say, George's calling card. Just going out there, throwing caution to the wind, just getting after it. And I mean, I can feel the eyebrows pushed together as he's coming through that track, just clenched his teeth, gripping the wheel. And yeah, I think if he can clean up a few things, everything else about this run is really good. And it's so neat how you can tell how someone drives from the outside, right? Yeah. You start to look at this and you can feel it, just even the way they come off the line. When they just have it gripped up, they're banging through the gears, big initiation, and yeah, George just very, very aggressive in this run. And that car is so gripped up. Like it is very, you can even tell with how the suspension's compressing, like how much it's bouncing. He gets on the throttle, it squats and launches. So that is in full kill mode all the way through this run. But look at that, 90 to the wall, right on it. Love to see it. That was the bit that upset the car though, unfortunately, because he almost put himself into a spin, had to dial on more angle, and then that kind of pulled him away out of that outside zone a little early. So we're getting knocked down points off of that as George Christoforou. Looking good though, aggressive. I like aggressive driving. Yeah, and like I said, I like the aggression. Get it out of the way. Yeah. And for someone who did so many repairs to his car earlier, you think there'd be a little more caution. He'd take it back like 10%? Yeah, nope. No, nope. He added 10%. He went, like, I've already wrecked it. I knew where I went wrong. I wasn't going hard enough. There we go, a 77. A lot of 77s coming in so far for these drivers. You know, he might be one of the last drivers who can get away with going that deep in there without bending some arms. Has moved himself into the cut-off position. We go back to the line. It's going to be George Christoforou in the BMW 1 Series, a 77, so out of the show now in 36th position. What can he do? He was scrappy on his first qualifying run, put that car to the wall too many times, upset the line. Can he keep it a little cleaner this time? The man from Cyprus fires in. And this BMW 1 Series puts that car right where it needs to be. No upset this time, but he does just get right to the edge of that outside zone as he fires through now, tries to pick up the pace and put the car right where it needs to be to impress the judges. As Christoforou comes down the hill over that bump, it's the front wheels on those white lines. Takes a little bit of curb, but it won't be too many points deducted from Christoforou across the line. Yeah, just comes out of the second outside zone in the last quarter, and the judges actually have this broken down into quarters. So based on when you come into the zone, how long you can hold it, and when you come out. So coming out of that zone just a little bit might be the 1 or 2 points he'd be missing to make it through qualifying. Able to keep it in the zone though. Doesn't leave it, super early, just a little bit shallow through it coming off. But George, I like that he's dialed things back. I really like that he's not as aggressive. That is going to be, if he makes it through, that will be the decision that got him through, is not banging it through the wall, not being crazy. Got it through on that first one, but now able to dial things back, a little bit more calm. Well, still showing that flair, still dragging the bumper, still having a good time, but looks controlled. Plays from all different angles, and he puts his hands on his head. He said, have I done enough? Score drops in at 85.5, and he does improve for the moment as Christoforou gets himself into 27th position. We're getting close. And he says, look, he goes out with the shaky hands. He's like, I'm not sure. Αδερφέ, τέλος. Τέλος τα βαθμολογημένα. Στο δεύτερο κάναμε έναν καλό run. Όντως ήταν συντηρητικό σε σχέση με το πρώτο, όπου πήγα για 90 ριγκέ. Δεν βγήκε, ακουμπήσαμε τον τοίχο και μας χάλασε τη γραμμή. Δεύτερον, όπως το κάνουν και αυτοί, slow motion, συντηρητικά, απλά να γεμώσεις τα κουμπιά
85,5. Είμαστε 27η. Είμαστε οριακά να είμαστε μέσα στο παιχνίδι. Θεωρώ ότι θα είμαστε. Ήταν ένα save run. Θεωρώ ότι αύριο, αν όντως είμαστε στα διπλά, θα παίξουμε ωραίες μάχες. Έχω εξηγηθεί με πίστα, έχω βρει τα σημεία που με δυσκόλευα στο practice. Νομίζω μπορώ να την κάνω πολύ καλά την πίστη. Το αυτοκίνητο ακουμπήθηκε και δεξιά και αριστερά, άρα δεν μας ενοχλά καθόλου. Αλλά όλα καλά. Μετά από 8 runs στην ουσία που είχαμε προπόνηση, με τα προβλήματα, σπάσαμε πίσω ψαλίδια, το μέτρημα εδώ κάτω με αυτά που έχουμε. Θεωρώ ότι είμαστε στο σωστό δρόμο. Ήδη εγώ νιώθω μετά τη Τσεχία ότι έχω ανεβεί και εγώ level αλλά και το αυτοκίνητο. Είμαστε κοντά στο απόλυτο setup. Ίσως να έχουμε λίγο παραπάνω grip από ό,τι πρέπει, το οποίο θα το βρούμε. Παίζουμε safe και με πιέσεις αέρα και με μηχανή χτύπα ξύλων, όλα καλά. Πίσω, ελάτε αν θέλετε να δείτε κάποια μικρό ακουμπήματα που είχαμε. Στο τελευταίο το run ακουμπήσαμε στο φινάλε, δηλαδή γλύψαμε όλων των τοίχων να είμαστε σίγουροι ότι το γεμώσαμε. Δεν αφήκαμε περιθώρια να μην μας δώσουν πόντους. Αυτό ζητάνε, δεν τους ενοχλά η ταχύτητα ούτε το πόσο ακραίος είσαι. Αυτό θα το κάνουν αυτοί που θα πάνε για 94 αντί 92 ή ξέρω εγώ. Εμείς με τη στιγμή που είχαν 77 και ήμουν έξω από το παιχνίδι, ήταν λες και είχα 0. Έπρεπε να κάνω ένα ράνο όπως το κάνουν και αυτοί, συντηρητικό, όχι πολύ ταχύτητα, μεγάλες γωνίες, να γεμώσω όλα τα κουτιά. Το κάναμε με μικρολαθάκια, δηλαδή στο εσωτερικό των σημείων. Δεν ανοίξα πολύ τη γραμμή μου, άρα μου έχουν κόψει πόντους εκεί πέρα. Μπορεί να είναι και 4 πόντους, άρα μιλούμε ότι μόνο με αυτόν μπορεί και να ήταν 89 το σκορ μας. Αλλά αυτό με βοήθησε για να πάω να γεμώσω τον άλλον των τοίχων που θεώρησα ότι θα φαίνεται εντυπωσιακό. Και αφού έκανα τη μισή πίστα, στο μεγάλο το κατήφορο έμεινα και λίγη ώρα περισσότερο πάνω στο χειρόφρενο, ούτως ώστε να μην κάνει όπως το προηγούμενο run που το έριξα το αμάξι και έφυγε μπισιγινήν και το σώσα. Έπαιξα safe, συσταρισμένη γωνιά, να ελέγχω εγώ τη γωνιά, ούτως ώστε να τελειώσω το run όμορφα. Όλα καλά, αναμένουμε, ευελπιστούμε να είμαστε μέσα στο παιχνίδι. Αύριο το πιο πιθανό θα είναι βροχερός ο καιρός. Μακάρι να φτιαχτεί και αυτό και το αμάξι να φύγουμε από εδώ και να είναι έτσι. Είμαστε super happy. Βλέπω βελτιώσεις σε όλους τους τομείς όσον αφορά εμάς την ομάδα. Οι φιλίες που έχουμε κάνει και όλα αυτά είναι απερίγητα αυτών, ακριβών, αλλά περνάς ωραία, κάνεις φιλίες, βλέπεις πράγματα που δεν πρόκειται να ξαναδείς στη ζωή σου. Μακάρι να έρθει και έναν καλό αποτέλεσμα τουλάχιστον ως το τέλος της σεζόν, να καταφέρουμε να μπούμε ξανά και ξανά μέσα στο παιχνίδι. Νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο και όλα καλά. Πάμε για να μάθουμε αν είμαστε στους top 32. Καλημέρα. Καταφέραμε, μπήκαμε στα διπλά παιδιά, 31ος οριακών. Όλα καλά. Θεωρούσα ότι θα μπούμε. Ήταν δύσκολο να κάνουν 5 άτομα ακόμα πιο πάνω. Το να 5,5 δεν είναι εύκολο. Είχαμε κάποια λάθη τα οποία θεωρώ θα ήταν πιο ψηλό το σκορ. Αλλά όλα καλά. Όπως βλέπετε, κρύο, βρεγμένα όλα. Άλλον παιχνίδι σήμερα. Αναμένουμε να δούμε, γιατί ο καιρός δείχνει ότι θα βρέχει, θα σταματάει, θα βρέχει, θα είναι περίπλοκο. Αναμένουμε να δούμε τι θα γίνει με τις μάχες και γενικά τον καιρό. Ετοιμάζουμε τώρα βροχερό setup, πάμε για briefing και θεωρώ ότι η προπόνηση θα είναι βροχερή. Και θα περιμένουμε μέχρι τις μάχες για να δούμε τι πρέπει να κάνουμε στο αυτοκίνητο.
καρδούλες να καθόμαστε και να ρωτώ. Πάνε την καράτσι. Έχω τελειώσει το ξιόνι. Έχει ένα που πάνω, δώσε το δυο που πάνω. Αδερφέ, το χάος. Ενώ ήρθαμε εχθές, ήταν όλα μέλη Γκάλαν. Θυμήθηκε η Φινλανδία να γίνει Φινλανδία. Πήρε τους στόχους. Ευτυχώς εγώ με αυτές τις τέντες και κάτι κάνει εδώ πέρα. Yeah, flipping backwards and forwards. Well, here we go. George Christoforou now sits on the line to lead out Dwayne McKeever. Yeah, we're seeing it Dwayne more. McKeever playing the game as well. But Dwayne McKeever in that borrowed car is probably thinking, look, I don't really know the car 110%. Yes, he's an incredible driver, but still feeling out these conditions, the conditions that are changing constantly. He said to George Christoforou from Cyprus, you lead out first. I want to see you make the mistakes, and then I won't make the mistakes in my lead run. They sit on the line, the car slam into gear, and McKeever eager to get this one underway as he comes off the line and through the gears. McKeever to chase down the Cypriot driver of George Christoforou as he fires in. Christoforou feeling confident, looking confident. The pace is picked up once again. Christoforou doing a good job in the outside zone, but leaves it a little early as he dials on all the angle. He just holds on to it as McKeever starts to find the front wheel of that BMW 1 Series. He avoids outside zone 4 as they come down the hill. The Cypriot driver now struggling, trying to panic because he knows McKeever's breathing down his neck as they fire for the final outside zone and across the line. Μετά το δεύτερο και πάνω στην έκαμα την última αντεπία. That's what I'm wondering if maybe there's a mechanical. Yeah. Understeer, not enough power. I don't know. It's just interesting. It certainly is interesting. Well, he's going to come off the line to chase down Dwayne McKeever, who now leads them out. As McKeever flicks that S15 from left to right, puts foot to floor, and it's JT underneath the bonnet, absolutely singing it. Look at this. Christoforou now finds himself in the middle of the circuit. The sun has come out in Finland. It's going to be unpredictable. It's going to be fun. It's going to be a roller coaster of a weekend. And look at this from McKeever, back to business as usual. Christoforou cannot get himself into this fight, and I hear the breaking up now as he comes down, and McKeever spins the car on the puddle. Wow. Christoforou stops instantly. Yeah, and rightfully so. Yeah, Dwayne not happy about that at all, and rightfully so. We'll get a reaction from the judges after this. The score comes in, slide them left for McKeever, right for Christoforou, and it's going to be George Christoforou gets the win, advances through to the top 16. We have to come to you, David Kalas. That was an incredibly scrappy battle. We thought it could have been 2-0. How close was it? Yeah, this is the reason why you needed to wait a lot for our decision, because we've been like very closely checking the last corner of the first run. If George was
it out there on that track? It looks real difficult. Yeah, it's patchy. I changed the gear. I risk now. I put the gear because on the practice I had too long. So it definitely is going to change again. It's risky. So hope it pays off. Well, I will see you at the top 16 parade. Thank you very much. Thank you very much. Cheers, dude. Thank you. Thank you. Yes. Yes. Top 16 για πρώτη φορά. Δεν ήταν το καλύτερο run, ρισκάραμε, βάλαμε έναν κοντό να την κάνουμε με Δευτέρα, ήταν υπερβολικά κοντό, ταλαιπωρήθηκα να κάνω run. Για καλή μας τύχη έφανε το ταγί μπροστά, πάμε στους top 16 και ο Ζακουρί πάει στους top 16, νίκησε Πεσούρ, απίστευτα run. Η Ζιβανία team προχωρά. Έχουμε το Κούπα μετά, το παιδί με το Red Bull, το GR86, το άσπρο. Δεν είναι γρήγορος, είναι ακριβίας όμως. Εμείς περιμένουμε να δούμε τον καιρό, τώρα έχει στεγνώσει. Περιμένουμε να δούμε εάν σηκώνει να πάμε σε grip setup, σε στεγνό. Είναι όλα ρίσκο εδώ πέρα, δεν ξέρεις τι θα γίνει στο επόμενο μισάωρο. Μπορεί και να βάλουμε ένα setup και να πάμε στη γραμμή εκκίνησης και μέχρι να έρθει η σειρά μας να είναι διαφορετικά. Super happy. Μαζεύουμε πόντους, top 16 και βλέπουμε. Are you happy? Yes, I think. Έλα Γιώργο, ακούεις? Ναι. Πρόσεχε, μην το αφήσεις να πιάει πολύ γωνιά. Πιάζει παντού, ειδικά στο τέλος, και πας στην είσοδο. Okay. Different forms of motorsport. He knows what he's doing as he sits on the line in the chase position. Prashkonsky, the higher qualifier, deciding to chase again. Interesting. So forced just George Christoforou to lead first, not knowing the weather conditions. They come through the gears down the straight and a nice initiation from Christoforou, a little shallow on the outside zone. He's into the wall though and he upsets the line. And look at this from Prashkonsky as he plays it safe in the middle of the track, stays out of the outside zone. Now gives Christoforou the room to manoeuvre. Doesn't want to get too close as the Cypriot driver balances the back end of that BMW in outside zone 4. Down the hill they come and he completely avoids outside zone 5. It's going to be a shallow transition into outside zone 6 as he puts it into a spin before 7. Ξέρω πίσω που την έδωκα αν έπιανε τροχόμba στον τοίχο. Δεν πειράζει ρε, δεν πειράζει. Κάμε και το chase. Ρε ο τροχόμου ρε Χρήστο, βλέπεις πίσω. Now is not risking the vehicle because, you know, even if you're not at fault and something breaks, if you don't make it to the line, that's it. So there is a lot to be said there. Looks like we're taking a look at George's car. Yeah, so we're hearing word that George Christoforou's car has sustained some damage after hitting the wall. And yeah, you can see it. That wheel looks like it has got quite a lot of camber on the rear of it. I mean, our top 16 bracket. There we go, green light goes, and Prashkonsky knows what he needs to do in that lead position as he comes through the gears. That car looking so good on circuit right now. George Christoforou goes for initiation, a straight line one of that, and keeps himself on the inside of the circuit. As Prashkonsky puts the back end into the outside zone, doesn't flirt with danger, and yeah, Christoforou shuts that car down. I wonder, yeah, it looks like he's got a massive issue on the back of that car as Christoforou completely shuts it down. Δεν πάει ρε Γιώργο. Όχι, παντών δεν έχει. Πρώτη αυτό. Δεν πειράζει. Πάρκαρε για μένα συγχαρητήρια και έλαμε έτσι. Δεν πειράζει. There we go, both guys pull up to receive the decision from our judges. As Prashkonsky steps out of the car and Christoforou, he'll take a look at that rear wheel and he'll know, yeah, look at that straight away. Takes a look down
Decision drops in from our judges. Slidham left for Pruszkonski, right for George Christoforou. And there we go. It's going to be Pruszkonski taking the win, advancing through to our Grade A. And unfortunately, we lose the man for Cyprus at this event. We'll see him back in Mondello Park for round 4. I bent something. I touched the wall and I bent an arm something. I know everything. It was malakia. Τέλος, παιδιά. Νομίζω το βήμα που είχαμε βάλει ήταν καλό. Απλά στην είσοδο μου γέλασε λίγο και ακούμπησα τον τοίχο. Ζαβώσαμε κάποιο ψαλίδι. Περίεργο ταυτίγιο μετά. Κατάφερα, έκανα το run. Αλλά όταν πήγα να κινήσω για το δεύτερο, δεν ήθελα να του κάνω ούτε για αυτού ζημιά ή οτιδήποτε, αφού το αυτοκίνητο στην ευθεία του πατούσα και σύγκλινε ο κόλος δεξιά. Λέω να το αφήσω όλη την απόσταση και να δοκιμάσω μέχρι την πρώτη στροφή αν είναι εφικτό. Δεν οδηγέτω, ήταν επικίνδυνο να του χαλάσω τον αγώνα του παίχτη. Άρα τέλος, top 16, μια χαρά. Θα φτιαχτεί, θα γίνει κάπως ξανά αυτοκίνητο. Και πάμε για Ιρλανδία, παιδιά. Έχουμε σήμερα να φορτώσουμε. Αύριο το πρωί θα ξεκινήσουμε για Τσεχία με Ζάκουριλ. Θα έχω περίπου 1,5 μέρα εκεί στο Ζάκουριλ μέχρι να έρθω Κύπρο. Άρα θα το ελέγξω, θα δω τι μπορώ να φτιάξω πριν να φύγω. Και όλα καλά. Πάμε για το επόμενο. Μαζέψαμε πόντους. Super happy. Πρέπει όμως να γίνουμε και εμείς ακόμα λίγο πιο σταθεροί. Αυτόν εδώ με τα νερά ήταν πρόβλημα. Δεν ήμουν 100% στα νερά, περίεργες συνθήκες, αλλά όλα καλά. Πάμε για το επόμενο, νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο και το setup και η ψυχολογία και η ομάδα. Μην ξεχάνετε εσείς να κάνετε like, share, subscribe, δώστε σχόλια. Ευχαριστώ όλους για την υποστήριξη, τα μηνύματα που έπαιρνα αυτές τις μέρες εδώ κάτω και η χαρά που μου δώσετε ότι χαρήκατε που είμαστε στους top 32, που δέραμε και πρώτη μάχη. Μακάρι να είστε καλά όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το ταξίδι συνεχίζεται. Ευελπιστώ να πάμε ακόμα πιο ψηλά.